Καλησπέρα. Εδώ έχουμε το λαχανόκηπο. Έχουμε διάφορα πράγματα σε όλες τις εποχές. Αυτή τη στιγμή έχουμε ντομάτες, μαρούλι, πατάτες, αγκουράκια, πιπεριές και μελιτζάνες. Θα σας δείξουμε πρώτα τη ντομάτα. Η ντομάτα είναι 40 ημερών, αν και οι καιρικές συνθήκες δεν έχουν ευνοήσει πάρα πολύ φέτος γιατί βρέχει συνέχεια. Δεν έχουμε πολύ ζέστη. Είναι 40 ημερών. Πάμε τώρα για τα ξεναθία. Πρώτα ξεναθία έχουμε ντομάτες που πιστεύω μέσα σε 20 μέρες θα κόψουμε. Δεύτερη τα ξεναθία. Τρίτη τα ξεναθία και πάμε στα ξεναθία. Η ντομάτα είναι πάρα πολύ καλή, ζωηρή. Επειδή είναι στο θερμοκήπιο οι καιρικές συνθήκες δεν βοηθάνε, πρέπει σε κάθε ταξιαθία, σε κάθε όροφο να παίρνουμε, να την ψεκάζουμε με λίγο νεράκι δύο φορές, γιατί αν το κάνουμε δεν μπορεί μέσα να μπει μέλισσα και να γονιμοποιήσει και θα μεγαλώσει η ντομάτα, θα φύγει και δεν θα πιάσουμε ντομάτες. Η ντομάτα δεν θα χρειάζεται κάποια ιδιαίτερη προσοχή. Αν είναι καλό το φυτό και ο χώρος που μπαίνει η ντομάτα, σε 60-63 μέρες κόβουμε τις ντομάτες. Το θερμοκήπιο εδώ πέρα δεν θερμάνεται, δεν έχουμε θέρμανση γιατί είναι αεραστεχνικό το θερμοκήπιο, αν και μεγάλο, είναι 8 επί 17 μέτρα. Μετά έχουμε το μαρούλι, πάρα πολύ μαρούλι, άφθονο το μαρούλι, πράσινο. Το μαρούλι είναι 50 ημερών, δεν μπορούμε να το φάμε όλο. Εμείς οικογενειακά το καταναλώνουμε, ό,τι δεν μπορούμε να καταναλώσουμε. Έχουμε τις σκήνες έξω, δείξτε λίγο τις σκήνες και τις πατάτες, ό,τι περισσεύει. Το παίρνουν αυτά. Τώρα φωνάζουν γιατί περιμένουν, ξέρουν ότι είναι μέσα και περιμένουν το πράσινο του. Εδώ έχουμε πατάτα. Πατάτα είναι 2 μηνών μέσα στο θερμοκήπιο. Αν και πολλοί λένε ότι δεν κάνει πατάτα μέσα στο θερμοκήπιο, εμείς επειδή δεν έχουμε χώρο, τη βάλαμε. Είναι 2 μηνών, έχουμε πατάτες πράσινες μικρές κάτω, δείξω εδώ κοντά. Εδώ. Από το βίντεο. Εδώ. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν νεαρή πατάτα ή να αφήσουμε να την κόψουμε αργότερα. Μετά έχουμε τα αγκουράκια. Το αγκουράκι για να γίνει θέλει πολύ προσοχή και προσπάθεια, είναι λίγο ευαίσθητο, επειδή εμείς είμαστε αεραστέχνες να πούμε, θέλει τη θερμοκρασία του, θέλει στην αρχή τα δύο πρώτα σκαλοπάκια καθαρίζει τα αγκουράκια, μετά καθαρίζει μασχάλες όλες που βγαίνουν και σιγά σιγά μεγαλώνει. Δεν χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή. Το θερμοκήπιο επειδή έχουμε και άλλα φυτά είναι λίγο ευαίσθητο. Έχουμε μετά τη μελιτζάνα, έχουμε κρεμμυδάκια και τις πιπεριές. Αυτά εδώ πέρα πάνω μεριά δεν έχουν προχωρήσει πάρα πολύ, γιατί το μέρος ενδεκιό είναι λίγο ασβεστούχο και έρχεται λίγο πιο άγωνο. Είναι εύκολο να ασχοληθείς με ένα λαχανόκηπο, αρκεί να έχεις όρεξη. Να έχεις όρεξη και μεράκι. Εγώ ασχολούμαι μόνο όταν οι καιρικές συνθήκες δεν ευνοούν για εξωτερικές δουλειές. Δεν μπορώ να πω ότι είναι χόμπι, η ανάγκη ή συνδυάζονται και τα δυο. Ευχαριστώ πάρα πολύ.